Καλωσορίσατε στο πρώτο επεισόδιό μας. Σήμερα θα γνωρίσετε σε πιο εις βάθος τη Μάγια από τα Μάγιας Flavors. Μάγια μου, καλώς όρισες. Καλώς σας βρήκα. Καλώς όρισες στο δικό σου podcast, γιατί θα είναι δικό σου το κανάλι. Είναι το πρώτο. Είναι το πρώτο μας. Είναι το πρώτο. Και είναι και λίγο αγχωμένη, αγαπημένη μας Πολύ Μάγια. αγχωμένη, μετά από 5 λεπτά θα μου φύγει Να της ο περάσει. Ναι. Τέλεια. Μάγια μου, θέλω να ξεκινήσουμε να μας πεις λίγο πώς κατέληξες πρώτα στο νησί μας, γιατί είσαι από τη Βουλγαρία. Ναι. Οπότε ας ξεκινήσουμε την ιστορία από εκεί και μετά θα πάμε και στο business. Το λοιπόν πώς κατέληξα εδώ στην Κύπρο. Έχει χρόνια που είμαι εδώ. Μπορώ να πω ότι δεν είναι ξένη χώρα για μένα. Για μένα είναι η πατρίδα μου. Πόσα χρόνια είσαι εδώ? Έτσι το νιώθω. 20-25 τα έχω χάσει κιόλας. Το σπίτι σου. Ναι. Άμα είσαι τόσο χρόνια σε μια χώρα, είναι το σπίτι μου όντως. Ναι, Δεν το βλέπω για χώρα, γιατί είμαι χρόνια, ρε κουμάρε. Ναι, Είμαι ναι. πάρα πολλά χρόνια. Δεν πάω στη χώρα μου, δεν επισκέφτομαι τόσο συχνά τη χώρα μου, οπότε τέλος πάντων, ναι. Τέλος πάντων. Αυτό. Και ήρθες εδώ για δουλειά, γιατί επαντρεύτηκες. Ποιος ήταν ο λόγος που ήρθες στην Κύπρο? Είναι ένα άλλο κομμάτι από τη ζωή μου. Να πούμε για δουλειά. Για δουλειά? Ναι. Εντάξει, ας τα αφήσουμε στη δουλειά. Μετά από λίγα επεισόδια θα το πούμε και αυτό. Γιατί είναι μεγάλη ιστορία. Μεγάλη και θέλω ιστορία. Ναι, καλό. ξεκινήσω με αυτό. Τέλεια. Ποια ήταν η πρώτη σου επαφή με τα γλυκά? Το λοιπόν. Αυτό και αν είναι μεγάλη Εγώ ιστορία. ξεκίνησα να κάνω γλυκά, ξεκίνησα να κάνω κέικ. Το κέικ το δικό μου πάντα έφυγε παντόφλα. Όταν σου λέω παντόφλα, παντόφλα. Φλατ. Δεν είμαι μόνη μου. Αλήθεια δεν μου έφυγαινε. Ήταν το πιο μεγάλο μου όνειρο να κάνω γλυκά. Αλλά δεν μου έφυγαινε. Δεν μπορούσα. Έτσι ξαφνικά μια μέρα είπα θα γραφτώ στα κρατικά, γιατί οι δυο γιούδες μου είναι γεννημένοι το Δεκέμβρη. Οπότε καταλαβαίνεις ότι είχαν τα γενέθλια τους και έπρεπε να πάρω 2 τούρτες και είχαν κόστος. Τότε έτσι Σχετικά, νόμιζα. άμα θέλεις ωραίες τούρτες, είναι ακριβές. Τότε έτσι νόμιζα. Μετά όμως καταλαβαίνω, μετά από χρόνια, για ποιο λόγο έχουν τόσο κόστος. Ναι. Έπρεπε να ξεκινήσω στα κρατικά. Από εκεί μπορώ να πω ότι πήρα το μικρόβιο. Άρχισε να ξυπνάει εκείνο που να θέλω κι άλλο, κι άλλο, κι άλλο. Μετά ξεκίνησα σεμινάρια. Μετά ξεκίνησα και στη Λέμεσο σε μια σχολή και εκεί τελείωσα 2 χρόνια. Και μετά από πολλά σεμινάρια όντως έφτασα εδώ που είμαι. Παιδιά, εν τω μεταξύ, λέει ότι δεν μπορούσε να κάνει κέικ. Εγώ θέλω να σας δείξω λίγο από τα γλυκά, μιας και τα έχουμε εδώ, για να καταλάβετε σε τι level έχει φτάσει από τα σεμινάρια. Είναι απίστευτα. Κάτι designs, δεν ξέρω, πραγματικά είναι λες και τρώεις αληθινά φρούτα. Ναι, είναι απίστευτα. Οπότε, κάνεις τεράστια πρόοδο. Πώς έφτασες όμως να κάνεις αυτού του level τα γλυκά? Δηλαδή, Έχω 10 χρόνια εμπειρία. και πώς σου ήρθε η ιδέα να κάνεις τούντου είδους τα γλυκά? Ξεκίνησα με τούρτες. Κάποια μπισκότα κτλ. Μετά όμως πάντα ήθελα να κάνω τούντα γλυκά. Γιατί μου άρεσαν πάρα πολύ. Είχαμε έχεις πάει δει? ταξίδι. Ναι, τα έβλεπα. Έβλεπα τους σεφ που κάνουν στα μεγάλα κέντρα και σε ξενοδοχεία. Γιατί τούτα μπορούσες να τα βρεις παλιά μόνο εκεί. Μπορούσες να τα βρεις οπουδήποτε. Ναι. Οπότε λέω κι εγώ κάποια στιγμή πιστεύω ότι να τα καταφέρω. Είχαμε πάει ταξίδι Πράγα και πώς περνάμε από έναν καφέ και βλέπω μια βιτρίνα. Και λέω εδώ είσαι. Οκ, πάμε. Μπαίνω μέσα, λέει ο άντρας μου, μην πιάσεις όλα τα γλυκά, θα τα φάμε. Λέω του, δεν το κατάλαβες. Να πιάω όλα τα γλυκά για να δοκιμάσω, να δω τι είναι το πράγμα. Ναι. Και έπιασα μάγκο, μήλο, έχω και φωτογραφίες εν τω μεταξύ, πριν να μπουν καν στο trend που λέμε, Ναι. να γίνουν μόδα. Ήταν αηδία. Αρέσκει μου η ομή. Ναι, αλήθεια δεν ήταν ωραία. Δεν ήταν ωραία. Όσο εφατσάραν ωραία, αν είχαν ωραία. Εμφανισιακά ήταν απίστευτα. Για μένα είναι πολύ σημαντικό να τρώει και το μάτι, αλλά να το τρώει. Να τρώει κιόλας. Ακριβώς, να τρώει. Λέω του, αν κάποια στιγμή που θα κάνω, έταξα στον εαυτό μου και είπα του και στον άντρα μου τότε, αν κάποια στιγμή εγώ κάνω γλυκό
που θα τα κάνω αυτά τα γλυκά θα είναι Μάγιας Flavors. Θα τα κάνω με έτσι γεύση και έτσι στυλ που να με ξέρει όλη η Κύπρο. Σαν να έταξα το, όντως. Έβαλες το μες στο μυαλό σου και έκαμες manifest και έγινε Δεν το ξέρω, πράγμα. σαν τάμα ήταν, έτσι να το ονομάσω. Έτσι νιώθω, ότι έκαμα τάμα. Ότι θα κάνω κάτι που θα κάνει μπαμ. Και έκαμες το. Και Πώς έκαμα. νιώθεις? Ξέρεις, επειδή βλέπω το εγώ, δεν ξέρω αν θα μεταφέρεται τόσο έντονα από τις κάμερες, αλλά νιώθω το πάθος σου, Είναι η ζωή μου. Ναι. Εκεί που είμαι πάρα πολύ κουρασμένη και λέω πάω να ξαπλώσω για να ξεκουραστώ και δεν θέλω να σκέφτομαι τίποτα. Δεν γίνεται. Δεν μπορείς. Πιάνω το τηλέφωνο και ψάχνω. Και ψάχνω και ψάχνω. Για μένα αυτό είναι ξεκούραση. Για μένα αυτό είναι διασκέδαση. Για μένα είναι η ζωή μου. Πραγματικά είναι η ζωή μου. Αν θα μου έλεγες, αν θα μου πάρεις αυτό και να μου πεις, ξέρεις κάτι, έλα 1.000.000 και από αύριο σταματάς να κάνεις γλυκά. Δεν μπορείς. Δεν μπορώ. Τέλεια. Θέλω να μας πεις λίγο, κάμεις 10 χρόνια, είπες τα γλυκά. Ναι. Ξεκίνησες αμέσως με μαγαζί, προσπαθούσες από το σπίτι, πώς ξεκίνησε το story σου? Ξεκίνησα από σπίτι να κάνω τα πειράματα μου. Οπότε, ξέρεις, φτιάχνεις, πετάς, Ναι, κλασικά. ώσπου να φτάσεις στο σημείο που θέλεις. Ήταν πολύ κόπο και πάρα πολύ δουλειά. Ναι. Και δεν τα πετυχαίνεις από την πρώτη. Θέλεις Σίγουρα. πάρα πολύ προσπάθεια. Έτσι είναι. Νιώθω ότι πάντα μου βγαίνει πολύ δύσκολα. Γιατί? Δεν ξέρω, ίσως επειδή ήθελα και ζήταγα πάρα πολύ από τη Μάγια. Πάντα θέλω να πάω σε πιο ψηλό level. Ναι. Ποτέ δεν ήμουν ευχαριστημένη. Δεν ξέρω αν είναι καλό. Είναι κακό. Είναι καλό, εγώ θεωρώ πάντα. Ζητώ παραπάνω πάντα από τον εαυτό μου. Θέλω να σου πούμε εκεί που φτάνω σε μια γεύση, θέλω να πάω στην επόμενη πιο ψηλά. Θέλω κάτι παραπάνω. Δεν με ικανοποιεί. Μα αυτό είναι και η ανθρωπότητα, είναι η εξέλιξη. Καμιά φορά νιώθω ότι καλά, οκ, εντάξει, έφτασες εδώ, γιατί... Αλλά νομίζω είναι το πάθος. Είναι το πάθος, ναι. Είναι η αγάπη. Πώς ήταν στο σπίτι, ενώ έχοντας και τα μωρά? Πάρα πολύ δύσκολο. Πάρα πολύ Και υπήρχε δύσκολο. εμπιστοσύνη προς το ότι, ας πούμε, ήσουν μια κοπέλα που έκαμε γλυκά στο σπίτι, Ναι, στις αγορές? ναι. Δεν είχα... δεν είχα απόρριψη σε αυτό το πράγμα. Ειδικά όταν εύκολα τα γλυκά. Ειδικά όταν εύκολα τα γλυκά γινόταν χαμός. Ξεκινήσαμε με χαμό. Τι ήταν το αρχικό σου κόστος, έτσι να πάμε λίγο στο business? Πόσα σου κόστιζε, δηλαδή αν κάποιος να σκεφτεί τώρα να κάνει τα γλυκά, ξέρω εγώ. Να πω για μένα. Πες για σένα, ναι, που ξεκινούσες ενώ και να μιλήσουμε και μετά για το που έχεις καταλήξει σήμερα. Είχα πάρει δανεικά από την ξάδερφη μου που είναι από Θεσσαλονίκη, γιατί έκλαιγα και της έλεγα θέλω να ξεκινήσω να κάνω τα γλυκά και δεν έχω λεφτά. Όχι ότι πεινούσαμε και δεν έχουμε λεφτά. Απλά επειδή ο σύζυγος πληρώνει τα πάντα και εγώ καμιά τούρτα καμιά φορά, ναι, και του είχε φτάσει ως εδώ, να πω. Γιατί αγοράζαμε υλικά, πράγματα, φιγούρες για τις τούρτες. Οπότε επίστευε πολύ σε μένα, αλλά είχε φτάσει σε σημείο που κάνει, θα τσι πόσο. Ναι, πόσο. Δεν για Κυπρέα τώρα. Ναι, πόσο να δώκουμε. Λέω κι εγώ, να ζητήσω, έκλαιγα και της έλεγα της ξάδερφης μου, θέλω να ξεκινήσω τα γλυκά και πιστεύω ότι να πάνε πάρα πολύ καλά. Πιστεύω ότι να κάνει μπαμ. Και μου λέει, ξάδερφη μου να σου στείλω εγώ, μην αγχώνεσαι. Πίστευσες σε σένα. Πάντα πιστεύει. Η ξάδερφη μου είναι, Κεράνα τη λένε, είναι ο ψυχολόγος μου, είναι η φίλη μου, είναι η μαμά μου, είναι μπορώ να πω τα πάντα. Μαλά μου ρε. Αλήθεια. Ένα πλάσμα με πολύ μεγάλη καρδιά, είναι άλλο κομμάτι του εδώ που θέλω να το πω, αλλά πάντα βλέπει το podcast και να συγκινείται τώρα. Ναι. Πάντα πιστεύει σε μένα. Πάντα. Και πάντα να μου δώσει εκείνη τη συμβολή τη σωστή. Σαν φίλη, σαν μάμα. Τη σωστή τη συμβουλή και να σε χαϊδέψει. Ναι. Είτε έχω λάθος, είτε είμαι σωστή. Άρα βοήθησες εξάδερφή σου και εσύ πώς διαχειριστήκες μετά το οικογένεια και το να εξελίσσεις το business και να προσπαθείς? Ήταν πάρα πολύ δύσκολο. Και χρωστώ και μια συγγνώμη και στην οικογένεια μου, γιατί όντως τους είχα παραμιλήσει. Μάνα. Εντάξει, τουλάχιστον είναι όλοι ευτυχισμένοι τώρα που πέτυχες τώρα, και εσύ τα όνειρά σου και είσαι... Μετά από ένα χρόνο, ναι, ήταν πολύ δύσκολο. Ειδικά ο μικρός.
Μάνα. Πόσο είναι ο μικρός σου τώρα? 12. Μάνα. Παιδιά, κλαίει. Είναι μωρό. Συγκινήθηκε. Ξέρεις, σε τον τη φάση μέχρι να Κόστισε ηρεμήσεις μου πάρα πάρα πολλά. πολύ. Ναι. Είναι αυτό που δεν θα δει ποτέ ένας άνθρωπος, δηλαδή δεν θα το δει το πράγμα που ζεις για να φτάσεις, να έχεις μια βίτρινα με τα προϊόντα σου. Μου Την έλεγε μαμά, επιτυχία σου. δεν θέλω τα λεφτά. Θέλω απλά να είσαι εδώ. Και εγώ του έλεγα τώρα δεν μπορώ να σου δώσω σημασία. Και νιώθω ότι έκανα αμαρτία. Αλλά ξέρω ότι είναι για το καλό του. Ήταν πάρα πολύ δύσκολο. Πάρα πολύ δύσκολο. Ναι. Είναι ένα δίλημμα που έχουν πολλές φορές και οι γονείς τούτον που πέρασες κι εσύ. Μια μέρα θα ξεχάσω που έκατσα κάτω και κλαίω από τους πόνους και λέω του σύζυγου, εάν δεν έχω άλλο. Μου λέει σταμάτα. Λέω του τώρα είναι ευκαιρία μου να πετύχω. Τώρα είναι ευκαιρία να δείξω όντως ποια είναι η μάγια. Και τα κατάφερα. Είμαστε περήφανοι για σένα, Μάγια μου. Εγώ στο λίγο καιρό που σε ξέρω είδα έναν άνθρωπο πάρα πολλά δυνατόν, determined έτσι. Ήταν Και πολύ ξέρεις τι, δύσκολο. μεγαλώνοντας τα παιδιά βλέπουν ότι όταν έρχεσαι και εσύ στη φάση που μπορεί να θέλεις να γίνεις γονιός και ξέρω εγώ, καταλαβαίνεις ότι πρέπει να βρεις το balance με το να είσαι γονιός και το να θέλεις να κάνεις και τα Να δικά σου είσαι όνειρα. γονιός, να είσαι σύζυγος, γιατί και ο Ναι. σύζυγος μου τράβηξε πάρα πολλά μαζί μου. Μμμ. Δεν ήταν εύκολο να αναλάβει εκείνος τα παιδιά, να τους πάρει, να τους φέρει στο σπίτι. Εγώ είχα ένα χρόνο να μαγειρέψω στο σπίτι. Μμμ. Δεν τους μαγειρέψα. Ποτέ. Τρώγαμε από έξω. Στο πόδι, Στα στα γλύωρα. γρήγορα, για να μπορούμε να πετύχουμε αυτό που πέτυχα τώρα. Πετύχαμε. Αλλά δεν είμαι μόνη μου. Ναι, Έχω χωρίς την οικογένεια. σου. Έχω το σύζυγο που όντως με στηρίζει. Έχω τα παιδιά μου που όντως με στηρίζουν. Πραγματικά και ο μεγάλος και ο μεσαίος. Ναι, η Ο αλήθεια είναι μεσαίος ότι λίγο. το παιδί μου με πήρε τηλέφωνο, ποιος ήτανε? Ο μεγάλος. Ο μεγάλος Ναι. πήρε τηλέφωνο και Ναι. ήθελε να τα μάθει όλα. Τι, πώς, γιατί, Ναι, ναι. δίπλα στη μαμά, δύναμη, έτσι. Αυτό δείχνει πάρα πολλά καλά πράγματα. Ξέρεις, Βοηθούμε. μπορεί να νομίζεις ότι δεν έδωσες το χρόνο σου στα παιδιά σου όπως θα ήθελες, αλλά το ότι τους έχεις δίπλα σου και έτσι καταλαβαίνουν το. Νιώθω ότι το Ναι. καταλαβαίνουν και αγαπούσε, σημαίνει ήσουν καλή και μαμά και businesswoman. Θέλω να πιστεύω. Θέλω να πιστεύω ότι είμαι καλή μαμά. Προσπαθώ να είμαι παραπάνω φίλη, βέβαια έχουμε και τα όρια μας, αλλά παρά μάμα. Ναι. Είσαι και νεαρούλα. Ναι. Και 3 μωρά. Εντάξει, μπορώ να γίνω για δευτερόλεπτα 15 χρονών. Ναι. Δεν μου κοστίζει και πολύ. Τέλεια. Να πάμε λίγο πίσω στα γλυκά μας. Ναι. Πότε άνοιξες το Maya's Flavors το κατάστημα σου? Το Οκτώβρη. Το Οκτώβρη φέτος. Πόσο άγχος είχες για να ανοίξεις το μαγαζί? Δεν είχα χρόνο για να έχω άγχος. Δεν είχες. Έπρεπε να δουλεύω. Πήγαινα η ώρα 2 το βράδυ για να δω πώς πάνε οι εργασίες μέσα. Το είχα φανταστεί όμως από πριν. Ήθελα μια μικρή τρύπα, θα το πω. Γιατί είναι Τύπου μικρή. μπουτίκ. Μπράβο. Ναι. Αυτό. Κάτι μικρό, χαριτωμένο. Το design το κάνεις μόνη σου? Μόνη Γιατί μου. είναι πολύ ομορφούι. Μόνη μου. Μπράβο. Μόνη μου, όλα μόνη μου. Και να έλεγα εγώ, βάλτε αυτά εδώ. Και να λέω ο άντρας μου, δεν θα πάει. Βρε βάλτε όπως σου λέω. Ξέρω τι σου λέω. Εγώ έχω το vision. Εγώ είμαι ο άνθρωπος που πρέπει να σου πω τώρα. Εσύ απλά κάμε το. Ναι. Μόνη μου. Πόσο καιρό σας πήρε να το τελειώσετε? 1,5 μήνα περίπου, 1,5 2. μήνα. Πρέπει να μπούμε πολύ γρήγορα. Γιατί τα πράγματα όντως πήγαν πολύ γρήγορα. Δεν το περίμενα. Πραγματικά δεν το περίμενα. Έκανα ένα βιντεάκι στο TikTok για πάρτι μου έτσι. Και το βράδυ μόλις ανεβαίνει το βιντεάκι ακούεις τα μηνύματα. Και λέω τι γίνεται. Αλλά θα πω και κάτι άλλο. Εγώ είχα πολύ πρόβλημα με τη μέση μου. Και δεν έβρισκα το γιατρό που πρέπει να με βοηθήσει. Σε μια φάση είχα ξαπλώσει το κρεβάτι πριν να ξεκινήσω αυτά τα γλυκά. Και αυτό να μην έχεις σαν γονιός να βοηθήσεις τα παιδιά σου οικονομικά, ακόμα παραπάνω με σκότωνε. Είμαι άνθρωπος που εγώ δεν μπορώ να κάτσω σε έναν τόπο. Ναι. Θέλω να κινούμαι. Θέλω να προσφέρω. Θέλω να δίνω. Είχα πάει στην Κλεισά, στη Λάρνακα. Έχει ένα κλεισάκι που πιστεύω πάρα πολύ, της Παναγίας. Μπήκα μέσα και έκλαια. Και λέω, Θεέ μου, δώσ' μου
σε παρακαλώ το γιατρό που πρέπει να με γιατρέψει, να με βοηθήσει. Και ας μην με γιατρέψει. Αν δεν είναι γραμμένο να μην γιατρεύεται το πρόβλημα που έχω στη μέση, ας μην γιατρεύεται. Να με βοηθήσει να κινούμε. Και δώσ' μου τόση πολλή δουλειά που να μην μπορώ να πάρω ανάσα. Μα είπα το μέσα από την καρδιά μου. Και έκανα το βιντεάκι, και ανεβάζω το και ακούεις ταν. Είδες το TikTok. TikTok, Instagram, Facebook. Δεν υπήρχε social media που να μην με βρουν. Ήτανε σαν να ήταν ένα θαύμα. Οι παραγγελίες εννοείς. Ναι. Ξεκινήσαμε με πολλά πράγματα. Μετά που πήγαμε στο μαγαζί ανεβήκαν τα πράγματα παραπάνω. Εννοείς σε ποσότητα που Ναι, είχες. ναι. Μα δεν είχα και πολλές επιλογές όπως έχω τώρα. Ναι. Είχα ξεκινήσει με 3-4. Το πρώτο ήταν το μήλο νομίζω. Μετά ήταν το μάγκο που όλοι μπελάναν. Το μάγκο είναι υπερπαραγωγή. Ναι, όλοι μπελάναν. Ναι, ήταν πολλά δύσκολο. Αλλά καταφέραμε. Καταφέρατε τα. Είναι τρελό, ενώ βλέπω το που τα social. Πήρε πολλά γρήγορα ανάπτυξη. Μιλάμε για πάρα πολλά γρήγορα. Δεν το πιστεύω ούτε εγώ. Λέω και εγώ τι γίνεται. Πόσο εύκολο είναι να πάρεις απόφαση να προσθέσεις προϊόντα σε φάση που ήδη πάει κάτι καλά, δηλαδή έχεις τα έξοδα σου ήδη, ενώ υπάρχει κάποιο κόστος, γιατί φαίνονται ότι είναι φτηνά προϊόντα. Υπάρχει και εγώ κερδίζω με την ποιότητα. Αυτή τη στιγμή αυτό. Σκέφτηκες πότε να πιάσεις πιο φτηνά υλικά και ξέρω, όχι. Κοντέψαμε, είπα μου, δεν αλλάσω. Προμηθευτές. Που σου λέει, μπορεί να σε συμφέρει παραπάνω, κατέβασε το κόστος σου σε υλικό. Δεν υπάρχει chance. Εγώ με αυτό πέτυχα. Ναι. Μπορώ να βάλω άλλο ένα τσικ πάνω, αλλά δεν θα το κατεβάσω. Σωστά. Και με που το χάνουν πάρα πολύ. Δηλαδή ξεκινάς και μαθαίνεις μια γεύση και μετά ξαφνικά για να τη φτηνίσουν και να βγάλουν πιο πολύ κέρδος, ας πούμε. Κάμα μου πολλές προτάσεις. Τρελές προτάσεις. Όταν σου λέω τρελές προτάσεις, πραγματικά δεν το πιστεύω. Λέω και εγώ τι γίνεται, ρε φίλε. Business. Business. Αλήθεια τρελό πράγμα ήταν. Πραγματικά ήταν τρελό πράγμα. Ερχόταν από εταιρείες που δεν το περίμενα ποτέ. Ότι η Μάγια μπορεί να φτάσει να τις μιλήσουν καν τούτες οι εταιρείες. Και θέλαν τα γλυκά σου, εννοείς να τα βάλεις. Θέλαν τα γλυκά μου για να τα βάλουν παντού. Σε μόλ, σε διάφορα. Τι πες, όχι. Όχι. Αν θα πάμε στο μόλ, θα πάμε μόνοι μας. Όχι μόνο μόνοι μας. Προτιμώ να βγάλω κάτι μικρό, ποιοτικό και καλό. Θέλεις να πάει στο mass production, εννοείς που να σου χαλάσει. Πρέπει να είμαι πολύ σίγουρη να ετοιμάσω την ομάδα μου, να προετοιμάσω την ομάδα μου. Μετά από ένα χρόνο εγώ νιώθω λίγο πιο χαλαρά και έχω κάποια παιδιά που είναι μαζί μου στη δουλειά. Ναι, και μπορείς να εμπιστευτείς ότι θα σου χαλάσουν την ποιότητα. Δεν αφήνω τίποτα να περνά σε παραγωγή χωρίς να το έχω ελέξει εγώ ή να το φτιάξω εγώ. Είναι ο φόβος. Πόσους άνθρωπους μπορείς να εξυπηρετάς, ενώ φαίνονται πάρα πολλά δύσκολα να τα φτιάξεις αυτά. Είναι δύσκολα, μετά όμως που πρακτική, γιατί εκπαιδεύεσαι πρώτα πάνω σου, εκπαιδεύεσαι πώς μπορεί να κάνεις λίγο πιο γρήγορα τα αγγλικά σου, παίρνεις 2 μέρες. Θέλεις μια μέρα προετοιμασία και τη δεύτερη και να τα τελειώσεις και να τα βάλεις έξω στη βιτρίνα σου. Θέλει 2 μέρες. Πόσα παράγεται περίπου το μήνα, να το πούμε? Το μήνα δεν ξέρω. Μπορώ να σου πω την ημέρα. Έχουμε 13 αγγλικά από 25, βάλτε τα μαθηματικά. Κάπου στα 200 αγγλικά, ας πούμε. Κάπου εκεί. Ναι. Nice. Και ο κόσμος, ποιο είναι το αγαπημένο τους γλυκό, νομίζεις? Το πιο σημαντικό, όταν έρχονται οι πελάτες το πράγμα λένε, ποιο είναι το best seller? Δεν υπάρχει best seller. Ναι, πραγματικά δεν υπάρχει. Ναι, έχω πελάτες πια τακτικούς, μόνιμα που έρχονται και ο καθένας έχει το γλυκό του. Οι 2, οι 3, οι 1. Δεν υπάρχει best seller. Best seller, αν εμένα τώρα δεν μου αρέσει το μάγκο, τι best seller να είναι? Αφού δεν το τρώω. Δεν μ' αρέσει σαν φρούτο. Ναι, γιατί να το αγοράσω? Για ποιο λόγο να το αγοράσω? Γι' αυτό τους λέω και εγώ, δεν υπάρχει best seller. Να πάτε με τις γεύσεις σας, να πάτε με το γούστο σας. Ναι. Αφού θυμάμαι που μου είπες και εσύ ότι έχεις τα τσοκολάλος, εγώ με του καφέ. Έχω και του καφέ, λάλη. Είμαι κάπως, να φάμε του καφέ. Είμαι και εγώ το καφέ, πάρα πολύ. Αρέσει μου πάρα πολύ το καφέ. Μόνο που μυρίζω το καφέ.
Όταν ήμουν μικρή, το πιο αγαπημένο μου γλυκό έτσι που ξεκίνησα ήταν το τυραμισού. Όταν άρχισαν, ξέρεις, να θυκαλέω τα γλυκά επειδή μου. έχει Και το καφέ είχε το μέσα. εσπρέσο Έχει μέσα. το εσπρέσο Ναι, μέσα. ναι. Ναι. Και λέω, θα μου φέρει τώρα μάγια όλα αυτά τα φρούτα. Εγώ με του καφέ. Θα της πω ότι μου αρέσει ο καφέ. Και λέει μου, έχω. Έχω και καφέ. Για όλους έχεις. Όταν το Νομίζω εύκολα έχεις το για καφέ, όλους. Έχεις πολλές έχει για γεύσεις. όλους. Αυτό που Όλους. είναι τυρί. Τι γεύση έχει. Σκεφτόμουν πάρα πολύ καιρό τι ακριβώς να κάνω. Τώρα έρχεται να το δοκιμάσω, περίεργο. Αλήθεια που σου λέω, σκεφτόμουν πάρα πολύ καιρό τι να κάνω. Ο ένας έλεγε cheesecake, ο άλλος λέει τυρί. Μα αφού στο άλλο είναι σχήμα raspberry, βάλε raspberry. Λέω όχι, θα παίξω ασφαλής. Γιατί τα μωρά τους αρέσκουν πάρα πολύ το bueno. Τι το τυρί εμπουένο. Ναι, είναι κρέμα βανίλια με bueno. Ήθελα να παίξω ασφαλής. Και όντως, μόλις ακούσουν οι μητσοί όταν έρχονται με bueno. Bueno, θέλω με το bueno. Έξυπνο. Και cute ενώ θα αρέσει σίγουρα. Είναι λίγο πιο γλυκό από όλα τα υπόλοιπα. Γιατί όπως και να το κάνουμε, το bueno είναι γλυκό. Ναι, πολλά γλυκό. Έχει τι. True. Έχεις και με νουτέλα. Όχι ακόμα. Να κάνεις. Μάλλον. Έρχονται και άλλα. Έρχονται. Εν τω μεταξύ, πες μας, πού βρίσκεται ακριβώς το μαγαζί σου εσένα? Είμαστε στη Λευκοσία, στα Λατσά. Μόλις γράψετε στο Google Maya's Flavors, αμέσως. Και έχεις πλάνα να μεγαλώσεις, να κάνεις κι άλλα μαγαζιά? Το σκέφτεσαι καθόλου? Το σκέφτομαι πάρα πολύ σοβαρά, γιατί με ζητούν και στη Λεμεσό, με ζητούν στην Πάφο, με ζητούν και στη Λάρνακα. Ζητούμε πάρα πολύ. Έχω πάρα πολλούς πελάτες από Λεμεσό. Θέλω όταν πάω στο επόμενο βήμα να είναι level. Να μην λέω μεγάλα λόγια και ο Θεός ξέρει καλύτερα τι είναι να γίνει. Εντάξει, αλλά που σένα καταλάβαμε ότι άμα βάλεις κάτι τα στο μυαλό σου, όνειρά το μου κάνεις. όμως είναι να πάμε σε κάτι πιο μεγάλο και να κρατήσουμε αυτά τα γλυκά. Γιατί είναι η υπογραφή της Maya's Flavors. Είναι τα παιδάκια μου. Μάνα μου. Με πολύ κόπο. Με πάρα πολύ κόπο. Με πολλές δοκιμές. 4-5 φορές να πετάς ξανά και να λες κάτι σου λείπει. Κάτι σου λείπει. Ώσπου να φτάσεις εκεί που πρέπει. Έκαμες κάτι που δεν το κάνουν πολύ, δηλαδή να συγκεντρωθείς σε κάτι πολύ συγκεκριμένο, ενώ άμα να ανοίγουν μαγαζιά με γλυκά είναι πάντα διάφορα και ξέρω εγώ. Δεν το φοβήθηκες λίγο στην αρχή ότι το πολύ συγκεκριμένο μπορεί... Ναι, είχα το φόβο και μετά είπα, ξέρεις κάτι, κάμε το, εκείνο που θέλεις και αγαπάς και να δεις πώς θα πάει. Ή θα κερδίσεις ή θα χάσεις. Είναι παιχνίδι, η ζωή μας είναι παιχνίδι. Δηλαδή, πού ξέρω εγώ αύριο θα ζήσω. Ζήσε εκείνο που νιώθεις και οκ. Σωστά. Ή θα χάσεις ή θα κερδίσεις. Και πάλι δεν έχεις τίποτα να χάσεις, να το ζήσεις, να θα το πάρεις την ζήσω. εμπειρία. Εγώ τα πάντα ζω. Και ξέρω ότι όλα όσα γίνονται στη ζωή μου γίνονται για κάποιο λόγο. Τούτο είναι νόμος για μένα. Δηλαδή, αν είναι γραμμένο να γίνει, λέω θα γίνει. Αν δεν είναι γραμμένο, δεν είναι δικό σου μαγιά. Ο Θεός αποφασίζει να μην σου το δώσει. Τέλος. Ή κάτι άλλο να κάνεις. Ακριβώς. Να άλλο δρόμο. Λέγαμε, καλά κάνετε μόνο αυτά. Ξέρεις, είναι λίγο παράξενο να μπαίνεις μέσα στο μαγαζί και να βλέπεις 3 ψυγεία. Με ένα ξεκίνησα. Ένα ψυγιάκι είχα. Και να είναι μόνο τα γλυκά. Τι να τους κάνω, γαλακτομπορικό. Έχει και σε άλλους. Σε άλλα μαγαζιά, παντού. Σε άλλα ζαχαροπλαστεία. Τι να κάνω. Επιλέγω να κάνω λίγα, ποιοτικά και καλά. Και αυτά δεν θέλω να κάνω. Έχει παντού. Ναι. Ευτυχώς που έκαναμε το podcast να καταλαβαίνει και λίγο ο κόσμος τι παίρνα κάποιος για να βγάλει έστω και έναν είδος έξω. Είναι πάρα πολύ δύσκολο. Πάρα πολύ δύσκολο. Τι νομίζεις ότι ήταν το πιο δύσκολο πράγμα για σένα, τόσο ο χρόνος που αφιέρωνες στην οικογένεια σου και ξέρω εγώ ή αυτό. Αυτό ήταν το πάρα Ήταν το τίμημα τέλος πάντων το ότι έπρεπε να αφοσιωθείς σε αυτό. Πολλές φορές ήμουν πάρα πολύ νηστική σε σημείο να λιποθυμήσω. Έτρεμα. Όταν σου λέω τρέμω. Δηλαδή η ώρα 8-9 και να μην έχω φάει. Ξεχνούσες εννοείς να φας? Ξεχνούσα. Έτσι αδυνάτησα όμως. Έτσι έχασα 4-5 κιλά. Και να έλεγε κάποιος καμίς γλυκά ρε κομμάτι. Και με ρωτά μια φίλη μου, είδε με σε ένα γάμο και μου λέει, κόρη πώς αδυνάτησες? Πέ μου σε παρακαλώ τη συνταγή μου. Αφού κάνεις γλυκά δεν το δοκιμάζεις. Λέω, κοίταξε, η συνταγή είναι δουλεύεις 12-13 ώρες χωρίς να πάεις καν τουαλέτα ούτε να φάεις. Μια χαρά να τα χάσεις. Αδυνάτησες. Πίστεψε με. Η Σεμπελή μου λέει να μην φάω, να μην πιω νερό, να μην πάω. Λέω ότι σε αυτή είναι η συνταγή.
Αυτό μπορώ να σου πω. Απλά και ομά. Ναι. Τούτα, Τι άλλο ναι. να σου πω. Τέλεια, τέλεια. Έτυχες σου ποτέ να νιώσεις ότι κάποιος μπορεί να θέλει να σου κάνει και κακό, να βγάλει κακό όνομα εναντίον σου ή ξέρω εγώ. Έγινε ποτέ κάτι τέτοιο, μπαίνοντας στην αγορά, ξέρεις, μες στον ανταγωνισμό. Είχα. Είχες? Δεν το φοβήθηκα. Μμμ. Έχω πάρα πολύ πίστη για να μπορεί κάποιος να με τρομάξει. Ή κοίταξε, νομίζω είναι και φυσιολογικό. Τι είναι το φυσιολογικό, τι εννοείς? Ίσως επειδή είμαστε ανταγωνιστές μεταξύ, Μμμ. είναι χρόνια στο παζάρι και θέλουν τώρα Ούλην την έναν πίτα. κορίτσι και ήρθε και ξαφνικά να πάρει τη δόξα. Εγώ δεν θα το έκανα. Ναι. Επειδή εσύ δεν βλέπεις τη δική σου δουλειά, να βάζεις... Ναι, εγώ πάντα βλέπω τον εαυτό μου. Μμμ. Δεν θέλω να ανταγωνίζομαι με κάποιον άλλο. Θέλω να ανταγωνίζομαι με τον εαυτό μου. Τούτο θέλω να κάνω. Όχι, ο άλλος τα πάει καλά, εγώ θα τα πάω πιο καλά από εκείνο. Ποτέ. Ναι. Ποτέ. Ακόμα και στους διαγωνισμούς που έχω πάει, δεν έβλεπα ποτέ τις τούρτες τους άλλους. Μμμ. Έλεγα, Μάγια, βλέπε τη δική σου. Αχ, πες μας λίγο για τους διαγωνισμούς. Τι Έχω διαγωνισμούς έχεις πάει? κερδίσει 2 χρυσά медάλια και έναν τρόπαιο Μμμ. με τούρτες. Να Μμμ. τα πω σε λίγο πιο απλά, είναι ψεύτικες τούρτες που τα ετοιμάζεις από σπίτι και Μμμ. σε αξιολογούν οι Σε design κριτές. εννοείς ζαχαρόπαστες και έτσι. Ναι, ναι, ναι. Πήρα 2 φορές χρυσό медάλιο. Ήταν η πιο Μπράβο. ευτυχισμένη μέρα στη ζωή μου. Μάνα. Γιατί ήθελα το πάρα πολύ. Μμμ. Είναι ένα βραβείο για τον εαυτό μου ότι τα κατάφερες. Έφτασες Μμμ. σε ένα σημείο και αν πιεστείς, Μάγια, έχεις ταλέντο, μην είσαι χάσει. Ναι. Έχεις το. Εντάξει, είναι μόνο ταλέντο, είναι το ότι δούλεψες, το καταλάβες. Πάρα πολύ. Ναι. Πάρα πολύ. Ναι. Το Χρόνια. ταλέντο είναι ένα πράγμα, Χρόνια. αλλά Έχω αν δεν μια δουλεύεις- τούρτα που ήταν. Θα τη φέρω σε άλλο επεισόδιο, Μμμ. στο επόμενο. Έχω μια τούρτα που λέω θέλω να βρω τον άνθρωπο που την έκαμα και να του Μμμ. δώσω τα λεφτά πίσω και να του πω πώς μπορούσε να αγοράσεις τούρτα από μένα. Mickey Mouse Transformer. Δηλαδή, αν θέλεις να τρομάξεις το παιδί σου να φάει το φαΐ, πάρε εκείνη την τούρτα. Έχει κάτι τούρτες στο ίντερνετ που τα βάλουν, η δική μου πρέπει να μπει εκεί. Πραγματικά, Wow. αλλά μόνο που με πίστεψε τούτη η οικογένεια, το κοριτσάκι που το πήρε, θέλω να της κάνω δώρο. Να μου πει, θα το βγάλω στο επόμενο επεισόδιο για να το δείξω. βγάλεις, να το Ναι. δείξεις, ναι. Και όντως, Χρωστάσεις και μια πιο όμορφη τούρτα, καλό. δεν θα κάνω τούρτες, να τις δώσω γλυκά. Δώσεις προτιμώ. γλυκά. Ναι. Ναι. Δεσμεύεται, Ναι, δεσμεύεται, ναι, Μάγια μας δεσμεύομαι, τώρα, να δεσμεύομαι, επανορθώσει. γιατί δεν υπάρχει όνομα πάνω στην τούρτα και αναρωτιέμαι ποιος με πλήρωσε για την τούρτα. Αφού ακόμα με περιπέζει και ο γιος μου. Ναι. Μαμά, εκείνο το Mickey Mouse που είναι Transformer και μαζεύει και τα μάτια για να μου πει. Ναι. Όντως. Είναι. Ναι, εντάξει. Υπάρχουν και αυτά. Σε κάθε προσπάθεια σίγουρα να υπάρχουν. Ξέρεις και πόσο στην- όμορφη μου φαινόταν εμένα. τότε. τότε. Ναι, Ότι τα εντάξει. κατάφερα. Και έκανα το Mickey Mouse. Μμμ. Και δεν το έβλεπα καν ότι είναι Transformer. Ξέρεις πόσο όμορφη μου φαινόταν. Ναι, γιατί είναι κόπος, είναι το ένα. Είναι Ναι. που την πίτα που έκαμε στα κέικ Μπράβο. ξαφνικά έκαμε Ναι. Mickey Mouse. Ναι, ναι, ναι. Αυτό. Εντάξει, αυτό θα κάνεις όμως. Ενώ ένας άνθρωπος που θέλει να πετυχαίνει πράγματα στη ζωή του κάθε φορά να βλέπει πίσω και να λέει «Α, τώρα είμαι καλύτερος, έκανα το καλύτερα». Ήταν Βλέπεις- καλά τότε, αλλά... Βλέπεις τα από φωτογραφίες. Ναι. Ίσως έχω ένα λάττωμα. Δεν είμαι ο άνθρωπος που είμαι περήφανη με τον εαυτό μου. Γιατί? Πραγματικά δεν ξέρω. Ίσως επειδή δεν έφτασες ακόμα σε εκείνο το level που πιστεύεις ότι θέλεις να φτάσεις, full. Είναι χαρακτήρα, Μμ. πιστεύω. Είναι ο χαρακτήρας μου. Εγώ νομίζω πρέπει να είσαι Δεν θα περήφανη. είμαι... Περήφανη όχι εγωιστικά, ενώ να Μμ. είσαι ευχαριστημένη με τον εαυτό σου. Είμαι ευχαριστημένη πάρα πολύ από τον εαυτό Μμμ. μου. Απλά δεν έχω εκείνη την περηφάνεια που πρέπει να έχω. Όντως, γιατί άμα γυρίσω πίσω και δω λίγο ότι έχω πάει σε τηλεόραση, έχουν έρθει και εταιρείες που μπήκα σε περιοδικό, Μμμ. έχω κερδίσει 2 χρυσά медάλια. Μμμ. Έχω φτάσει εδώ που έχω φτάσει. Κανονικά θα έπρεπε Είσαι να και έχω αναγνωρισμένος στον κόσμο πλέον της Ναι, ναι, ζαχαροπλαστικής και της θα μαγειρικής. έπρεπε να έχω Ξέρεις μια ο κόσμος. περηφάνεια σαν Μάγια, ας πούμε. Εντάξει, είναι όπως τη βλέπει ο καθένας την περηφάνεια. Εγώ νομίζω ότι για κάποιους ανθρώπους θεωρούν ότι η περηφάνεια μπορεί να είναι το να συμπεριφέρεσαι λες και είσαι κάποιος, ας πούμε. Αλλά Ναι. για μένα, ας πούμε, θεωρώ ότι υπάρχει εκείνη η περηφάνεια μέσα σου με ποια έννοια. Ότι Ξέρω ποια είμαι, ξέρεις ξέρω ποια τι είσαι, κατέχω, ξέρω... επέτυχες τους στόχους σου τους πρώτους. Ναι, Δηλαδή είσαι ευτυχισμένη. Άμα είσαι ευτυχισμένη, είσαι και περήφανη, γιατί είσαι Ναι. κάπου που έπρεπε να είσαι. Κατάλαβες τι εννοώ.
Και φαίνεσαι Εγώ βλέπω το ευτυχισμένη. δικό μου κύκλο. Ναι. Είμαι πάρα πολύ ευτυχισμένη γιατί είχα πάει κάπου και με ρώτησε γιατί χαμογελάς συνέχεια. Γιατί να μην χαμογελώ. Είμαι καλά, είμαι. Η οικογένεια μου, ναι. Έχω τους δίπλα μου, στην υγεία τους είναι ok, ναι. Δεν έχουμε να φάμε. Κάτι να βρούμε αύριο. Ναι. Δεν θέλεις πολύ φαΐ για να ζήσεις. Θέλεις ανθρώπους δίπλα σου. Ναι, έτσι. Που είναι πάρα πολύ λίγοι. Πάρα πολύ λίγοι. Πραγματικά είναι πάρα πολύ λίγοι. Εγώ, ειδικά τώρα που πέτυχα, μπορώ να πω, είδα ποιος είναι μαζί μου. Ναι. Και ποιος όντως χαίρεται. Και μπορείς όντως να πεις τη χαρά σου. Και εντυπωσιάζεσαι και με ανθρώπους που δεν το περίμενες και γίνει τελικά δίπλα σου. Ναι, ξέρεις ότι έχει κόσμο που δεν έχει πατήσει ακόμα στο μαγαζί. Που ήταν τα και χαφίλη περίμενα σου, εγώ ξέρω... ότι θα έρθουν. Που εμένα με πειράξει. Δεν σε πειράζει, ξέρεις, γιατί έχει να κάνει με το ποιο είναι αυτή. Στην αρχή με πειράζει. Τώρα δεν με πειράζει. Τώρα έχω περάσει εκείνο το σύτο που λέμε και έχω μείνει λίγη και καλή. Ναι. Δεν μπορείς τον κόσμο να... Δεν πρέπει να περιμένεις τίποτε, νομίζω, από τον κόσμο. Ίσως, ναι. Στην καρδιά σου κάποτε εσύ λες εγώ, αν ήταν αυτός να κάνει, ξέρω εγώ, θα έκανα τα παλιά, πάντα. Ναι, έλεγα το πάρα πολύ. Παλιά έκανα το πάρα πολύ στον εαυτό μου. Αν ήμουν εγώ ήταν να κάνω έτσι. Γιατί τώρα να μου κάνει άλλος. Ξέρω ακριβώς πώς νιώθεις. Όχι, δεν με νοιάζει. Τώρα πια δεν με ενδιαφέρει. Θέλω εκείνους που θέλω, που είναι λίγοι, είπα, είναι μετρημένοι στα δάχτυλα. Πάρα πολύ λίγο κόσμο πίστεψε σε μένα. Πολύ λίγος κόσμος πίστεψε στη Μάγια. Έχει κόσμο που δεν πιστεύει ούτε καν στον εαυτό του, ενώ... Δεν περίμενα όμως ότι δεν θα πιστέψουν στη Μάγια. Περίμενα ότι, μπορώ να σου πω και ήταν και έτσι ειρωνικά μου μιλάγανε. Κόρυφ, και στο TikTok να κάνεις βιντεάκια. Τώρα με βλέπουν και Μάγια μου, μπράβο, χαίρομαι, εμείς ξέραμε. Όχι ρε φίλε, δεν ξέρεις. Κοροϊδεύκες με. Δεν ξέρεις, τώρα είδες απλά. Εντάξει, είναι συνηθισμένο pattern αυτό του κάποιους ανθρώπους. Γιατί όμως? Αυτό σου λέω ότι έχει να κάνει με τον καθένα ξεχωριστά, το πώς είναι ο ίδιος. Ξέρεις, πολλές φορές οι άνθρωποι δεν μπορούν να πάρουν ούτε στα χέρια τους τη δική τους τη ζωή και να κάνουν αλλαγές στη ζωή τους για κάτι καλύτερο. Το να το δουν σε κάποιον άλλον μπορεί να είναι ακόμα πιο δύσκολο να το πιστέψουν. Ωραία. Απλά, άμα είσαι άνθρωπος όπως είσαι εσύ που πιστεύει σε κάτι έντονα και άμα δεις άλλον άνθρωπο που έχει πάθος για κάτι, να πεις εγώ θα πίστευκα αν εσύ είχες το πάθος. Εγώ χαίρομαι για όλους. Πραγματικά όταν δω κάποιος ότι πετυχαίνει κάτι, οτιδήποτε. Εντάξει, αυτό θα φαίνεται και στη δουλειά σου όμως, καταλάβες. Χαίρομαι πάρα πολύ. Ποτέ θα πω γιατί τα κατάφερε αυτός. Δεν το έχω ρε φίλε, δεν μου φκένει. Καλύτερα. Είσαι από τους καλούς άνθρωπους. Ναι, χαίρομαι πάρα πολύ που είναι. Πες μας τσιλώνει για το στυλ σου έτσι. Έχεις ένα πολύ unique στυλ. Εγώ τα σε είδα κάπως αυτή την γυναίκα τη φέραμε από άλλη εποχή. Κοίταξε, πρέπει όντως να είμαι από άλλη εποχή, αλλά να με πετάξαν κατά λάθος εδώ. Μ' αρέσει. Μ' αρέσει το ρέτρο. Μ' αρέσει εκείνες τις πριγκίπισσες. Μπορώ να ζω σε ένα παραμύθι. Μπορώ να ζω σε ένα κάστρο άνετα. Αλήθεια που σου λέω. Πολύ unique πάντως, αλήθεια. Μ' αρέσει πάρα πολύ. Μπράβο σου. Μ' αρέσει και μου κάνεις πράγματα τα οποία είναι για σένα. Ναι. Πολλά σημαντικό. Κόφτια θα με περιπέξουν, γιατί παλιά ξέρεις, πριν να ανοίξω, σκέφτεσαι. Τι να βάλω τώρα και να με περιπέξουν. Τι με νοιάζει ρε. Τι με κόφτει. Έτσι νιώθω. Έτσι νιώθω, ακριβώς έτσι νιώθω. Ροζ, λουλουδάτι. Έτσι νιώθω. Άκρο εγώ. Έτσι νιώθω. Εντάξει, ξέρεις ότι τώρα που βλέπω το μαύρο, σε μια φάση είχα μοιράσει με μια φίλη μου, λέω ότι άρκεψα να μην μ' αρέσει το ροζ. Καλώς ήρθες στο δικό μου κόσμο. Η κουμέρα μου είναι αυτή. Γιατί εκείνη της αρέσει και πάρα πολύ το μαύρο. Και φοβήθηκα. Φοβήθηκα πάρα πολύ. Ότι σου αρέσει και το ροζ. Ναι. Γιατί είμαι άνθρωπος που όντως μου αρέσκουν τα χρώματα. Ναι, αφού και το μαγαζί σου χρωματιστό και τα γλυκά σου full χρωματιστά. Σημαίνει, λέω η Μάγια, ότι η ψυχολογία σου είναι πολύ κάτω. Και ήταν. Γιατί μπορούσα να κινούμε. Είχα πρόβλημα με τη μέση μου, ξαναλέω. Δεν είχα δουλειά. Δεν με προτιμούσαν. Οπότε ήταν κάτω η ψυχολογία. Πώς και εντωμεταξύ τώρα που μιλάμε για δουλειά βλέπω ότι κάνεις έτσι και με το social σου, φέρνεις πιο influencers κόσμο
του φαγιού, ξέρω εγώ. Πώς έτσι σου ήρθε? Άμα αυτό? σου λέω ότι είμαι ευλογημένη και ο Θεός πάνω με αγαπά, δεν με πιστεύει. Εγώ πιστεύω σε. Πιστεύω τα πάντα ότι μου λάλεις. Όλοι όσοι βλέπεις στα social media κάνουν τα μόνοι τους. Α, όντως. Ναι, δεν έχω βάλει κάποιον, ας πούμε, να τους πληρώσω, να σου πω station. Όντως. Και με όλοι έχω γίνει φίλη. Μάνα μου ρε. Αλήθεια. Είδες που σε στηρίξαν τελικά. Ξέρεις, αυτοί οι άνθρωποι, οι ξένοι, μπορεί να σε στηρίξουν παραπάνω για τους δικούς μου, δικούς μου που έλεγα. Εννοώ, ξέρεις, έκαμες κάτι το οποίο για τους άλλους ήταν κάτι wow και ήρθαν που το πουθενά άνθρωποι που μπορεί να μην το πιστεύεις ποτέ να σε στηρίξουν. Ναι. Και είναι πάρα πολύ ωραίο να μην έχεις μια συνεργασία με κάποιον μόνο για δουλειά. Ναι. Εγώ δεν θέλω να έχω έτσι συνεργασίες. Να συνεργάζομαι μαζί σου, να πούμε, μόνο για δουλειά. Ναι. Όχι. Θέλεις και λίγο Θέλω και πίσω από τις κουρτίνες να έχουμε τι να πούμε και να ξέρω ότι μπορώ να βασιστώ πάνω σου και εσύ πάνω μου. Ναι. Για οτιδήποτε. Για μια βοήθεια που να χρειαστείς. Και με άνθρωπος που να με πάρεις η ώρα 4 το πρωί και να μου πεις έχω πρόβλημα, εγώ θα είμαι εκεί. Ναι. Παρόλο που σε έχω δει, να σου πούμε, 2 φορές, 3. Δεν είναι όλοι Αυτή έτσι, η επαφή ναι. έχω με τον κόσμο. Ίσως γι' αυτό. Δεν ξέρω. Είναι όμορφο όμως. Όμορφο. Λέμε ο άντρας μου, εσύ είσαι πολύ αθώο πλασματάκι. Λέω, τέλα ρε, είμαι και τερατάκι, αλλά μόνο μαζί μου. Μπορείς να είσαι το ένα ή το άλλο. Ξέρεις, αν είσαι... Είμαι αυστηρή στο σπίτι. Ναι, Είμαι μπορείς. πάρα πολύ αυστηρή στο σπίτι. Αφού λέει μου και ο γιος μου, γιατί δεν δείχνεις το πρόσωπο σου έξω? Ένα λεπτό, φίλε. Πάντα η μάμα είναι πολλά διαφορετική μες στο σπίτι και Ναι. έξω. Άλλο σπίτι όταν όμως χρειάζεται, γιατί σε φέρνω Ναι. όμως εδώ καμιά φορά, και άλλο με τον κόσμο. Αλλά ο χαρακτήρας μου είναι αυτό που δείχνω. Είμαι πολύ ανοιχτό βιβλίο. Αυτό είναι το πρόβλημα μου. Είπε μου ο άντρας μου ότι είναι πρόβλημα αυτό. Δεν είναι σωστό. Σχετικό. Ακούσεις με να μιλώ πάρα πολύ για τον άντρα μου, για τα παιδιά μου. Ναι. Είναι η ζωή μου. Είναι όλη η ζωή μου. Αυτό σκεφτόμουν ότι έλεγες πριν ότι αφιερώσες όλη σου τη ζωή στα γλυκά, ότι ένιωθες τύψεις, ότι, αλλά ας πούμε έκλαψες, μιλάς συνέχεια για αυτούς. Δηλαδή, ό,τι και να πούμε, έρχεσαι πάλι πίσω στα παιδιά, Είναι στο η ζωή μου. σύζυγο. Οπότε, ξέρεις, είναι πολλές φορές τι λαλούν. Εγώ βλέπω ότι ο κόσμος έχει και μια τάση ότι οι γυναίκες παρατήσανε το σπίτι τους, κάνανε, ξέρω εγώ, γίνονται επιχειρηματίες, μπλα Νιώθω μπλα τύψεις. μπλα. Σε κάνουν όμως να νιώθεις τύψεις ή όντως νιώθεις εσύ που μόνη σου? Γιατί ένας άνθρωπος που αγαπά την οικογένεια του, αλλά θέλει να κάνει και τα όνειρα του, ας πούμε, πραγματικότητα, δεν θα πρέπει να νιώθει τύψεις. Όταν έχεις ένα μίτσι που είναι 12, ξαναλέω, και σου λέει Ναι. μαμά, δεν με κόφτουν τα λεφτά. Εγώ θέλω να είσαι σπίτι. Θέλω να με φιλήσεις. Εσύ σε βλέπω. Φτάσαμε σε σημείο που όντως δεν το έβλεπα. Ναι. Γιατί εγώ δούλευα όλο το βράδυ. Μμμ. Το πρωί έπρεπε να κοιμηθώ κάποιες ώρες, εκείνος πήγαινε. Και εγώ μετά ήμουν ξανά στη δουλειά και δεν το έβλεπα. Ερχόταν στη δουλειά και μου λέει: έχω να σε δω 3 μέρες. Και όντως. Ναι. Και όντως. Εντάξει, που την πλευρά του παιδιού έχει και εκείνος τα δίκαια του, θέλει τη μαμά του. Θέλει. Ναι. Κάποια στιγμή δεν θα με θέλει γιατί να μεγαλώσει τώρα. Αλλά τώρα Μμμ. με έχει ανάγκη. Και μετά μετά να για το σένα θέλω θα εγώ. είναι αργά Ναι. να κάνεις τον business. Αυτό είναι το Ναι. θέμα. Είναι το τίμημα που Ναι, μπορείς ναι. να Τώρα πληρώσεις. είναι η στιγμή. Λες τώρα είναι. Τώρα Ναι, ναι. πρέπει να πάει μπροστά. Γιατί πήρες μπρος, έβγαλες ένα γλυκό, δεύτερο, τρίτο. Και αν Πρέπει αντοχές να άλλες, ναι. είναι όλα διαφορετικά. Ναι. Τέλεια. Νομίζω ήρθε η ώρα να δοκιμάσω ένα από τα γλυκά. Και να σας πούμε και κάτι, φυλάξαμε το κοινό μου να δοκιμάσω. Αλλά να Γιατί μου πεις θέλω- την αλήθεια σου. Να σου πω, εγώ είμαι η αλήθεια, πώς να σου το πω, η πικρή αλήθεια. Αν δεν μ' Ωραία. αρέσει να σου το πω, αν μ' αρέσει να σου το πω. Μπράβο. Να φανεί και στην έκφραση σου. Να φανεί, να φανεί. Και αν θέλω να το κρύψω, δεν μπορώ, όπως Ναι, εσένα. ναι. Οπότε, εμείς αφήσαμε στο ψυγείο το καφέ, Μμμ. obviously. Τα άλλα θα τα φάω μετά. Ναι. Γιατί πρέπει ότι να μου τα φύγει όλα τα γλυκά πάμε. Όλα, Οπότε, λένε για σένα. οπότε θα σταματήσουμε μισό λεπτό τις κάμερες. Μμμ. Θα πάμε να φέρουμε το γλυκό και θα ξαναξεκινήσουμε. Φέραμε το γλυκό. Δεν με αφήσαν να το φάω με κουταλάκι ή πυρουνάκι, οπότε πρέπει να το φάω με τα σέρκα μου. Να γίνω χάλια, δεν πειράζει. Αλλά το κουτάκι, ευχαριστώ. Και είναι ο καφές. Οπότε, Να δούμε αν θα σου αρέσει τώρα. να μου αρέσει. Γιατί δεν μ' αρέσει. Δεν ξέρω. Το crunchy. Μάνα. Εντελείο. Πάρα πολύ ωραίο. Αν ξαναφάεις τώρα να Ω. δω την μπουκιά σου. Εντάξει, άρεσε σου. Άρεσε μου πάρα πολύ. Βλέπω την μπουκιά σου. Εγώ, Αν θα φάει λίγο θα το κάνει για τις κάμερες. Αν θα δαγκώσει πιο... επειδή ένιωσα κάτι μπισκοτούθια και ήθελα να...
Δεν ξέρω να πάω όλο, περίμενε. Δεν θα δοκιμάσεις. Γιατί μου άρεσε, είναι πάρα πολύ γλυκό. Όλα τα γλυκά μου είναι ισορροπημένα. Δεν υπάρχει τίποτα πολύ ξινό, τίποτα πολύ γλυκό. Αυτό ήθελα ακριβώς. Να φάεις ένα γλυκό και να το απολαύσεις, όχι να σου μείνει εκείνη το ζάχαρη. Εν τω μεταξύ, δοκιμάζοντας το γλυκό, μιλούσαμε πριν για την ποιότητα. Και θα ήθελα να μας πεις τι διαφορά έχει η καλή ποιότητα με την κακή ποιότητα των πρώτων υλών, ας πούμε, που αγοράζεις, αν επηρεάζουν κιόλας την υγεία μας, τα πιο φτηνά. Θα μιλήσω για μένα. Ξαναλέω, δεν θέλω να βάλω Τα από πέλες. μία ομπρέλα όλοι μας. Ναι. Όπως μόνη σου το είπες, είναι το φτηνό. Μμμ. Πάντα όταν πληρώνουμε κάτι παραπάνω, παίρνουμε και κάτι καλύτερο. Μμμ. Έχει μεγάλη σημασία. Προτιμώ να δουλέψω με το αληθινό, γιατί υπάρχουν τα ψεύτικα. Π.χ. ας πούμε πιάνεις βούτυρο, αλλά μπορεί να έχει και το παράλληλο. Δεν είναι κακό, ούτε αυτό. Δεν είναι κακό. Δεν είναι τόσο... Όχι, εννοώ το βούτυρο και ένα παραπλήσιο που τάχα μου βούτυρο. Μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε και τα δύο, ναι. Αλλά εκείνο το βούτυρο που λέμε, είναι να σου δώσει εκείνη τη γεύση και εκείνο το πλούσιο που νιώθεις στο σώμα, ότι έφαγα κάτι ποιοτικό. Ναι, ναι. Νιώθεις το. Ξέρεις πώς πελάτες έρχονται και μου λένε, δοκιμάσα. Παντού. Το οίκο είναι το top. Ήρθαμε να φάμε το original. Τιμή μεγάλη. Πάρα πολύ μεγάλη. Πραγματικά. Όχι, μα αλήθεια, θα σου λέω μεγάλη μου τιμή. Ενώ και εγώ τώρα εφάτω και ας πούμε δεν το νιώθω εκείνο που σου αφήνει το aftertaste μες στο στόμα και ξέρω. Αυτό ήθελα. Ήθελα να φτάσω σε εκείνο το σημείο να είναι ισορροπημένο, να μην είναι ούτε πολύ γλυκό, ούτε πολύ ξινό και να είναι ποιοτικό. Ναι. Φαίνεται, παιδιά. Φαίνεται και από τους πελάτες μου που αλλά επιστρέφουν. είναι αλήθεια, φαίνεται. Ενώ δεν θα το μισό. Σημαίνει ότι σου το άρεσε. φαούλο. Άρα σου άρεσε. Όχι, άρεσε μου πάρα πολλά. Δεν ξέρω τώρα για τα φρούτα, ενώ δεν είμαι πολλά των γλυκό φρούτων, αλλά να τα δοκιμάσω πολύ. Εγώ θα σου έλεγα να δοκιμάσεις, γιατί βλέπω ότι έχουμε το ίδιο γούστο περίπου. Blueberry δεν ξέρω αν σου αρέσει και σαν φρούτο. Μ' αρέσει σαν φρούτο, ναι. Σαν φρούτα όλα μ' αρέσουν. Τα γλυκό φρούτα δεν ξέρω αν... Το πιστάτσο μπορεί να σου αρέσει. Δεν θα φάω όλων τώρα, γιατί έκανα ήδη το φράουλα κράντσι. Και είναι το σοκολάτα φράουλα κράντσι. Το ροζ. Αυτό είναι το γλυκό της Μάγιας. Εκείνο μπορεί να έχει σχήμα συγκεκριμένου φρούτου. Ναι. Τούτο δάμε, παιδιά. Θα το δείξω. Κάνουμε το δειγματισμό σήμερα. Εν ξαναμίλησα για γλυκά. Τώρα είναι... Είμαι πάντα φάτε σαλάτες. Φάτε γλυκά της Μάγιας. Είναι φρούτα. Φρούτα είναι. Εγώ έτσι το λέω. Τέλεια. Όχι, αυτό είναι να το διαλύσω μετά, εντάξει, να το φάω στο τέλος, δεν θα το δω. Τέλεια. Είπαμε πάρα πολλά πράγματα. Φάμε και γλυκά. Ωραία. Εκλάψαμε και λίγο. Ναι. Και επειδή εγώ θα είμαι στα υπόλοιπα επεισόδια, να είσαι εσύ host, να ήθελα να πεις στον κόσμο... Είμαι καλό host σαν εσένα. Θα είσαι top. Είσαι καλός άνθρωπος να είσαι top. Είμαι πολύ περίεργη, οπότε θα έχω πολλές ερωτήσεις έτσι. Κοίτα, θα είμαι εδώ να κάνω τα βίντεο σου, οπότε να σε βοηθήσω. Θα βλέπεις, θα πεις, πες μα και αυτό. Πες και εκείνο. Απ' έξω βλέπεις καλύτερα. Πάντα έτσι. Δηλαδή, και εμένα πάντα προσθέτουν μου πράγματα, οπότε it's okay. Αλλά θέλω να μας πεις από τα γλυκά, που έγινες επιχειρηματίας, ξέρω εγώ, γιατί αποφάσισες να κάνεις το podcast. Ήθελα πάντα να κάνω podcast. Να πούμε κάποια πράγματα που δεν τα ακούεις και δεν τα βλέπεις. Πίσω από τις κουρτίνες που λέμε. Ναι. Εμείς σαν ζαχαροπλάστες, μάγειρες, είμαστε και οικογενειάρχες. Είμαστε και ανθρώποι. Ο κόσμος έρχεται, γεύεται ένα γλυκό. Wow, τέλειο, ξέρω εγώ. Πίσω από αυτό το γλυκό υπάρχει μια ιστορία όμως. Σωστά. Πίσω από αυτό το φαγητό υπάρχει μια ιστορία. Αυτό θα είναι το podcast της Μάγιας. Θα φέρνεις κόσμο. Θα φέρνω κόσμο που ασχολούνται με τη ζαχαροπλαστική και με μαγειρική. Οπότε θα συζητάμε κάτι που είναι στο κομμάτι μου και θα είναι πάρα πολύ ωραίο. Και θα είναι και personal, έτσι θα μαθαίνουμε τις ιστορίες. Ναι, θα μαθαίνουμε τις ιστορίες στον καλεσμένο. Θα λέμε και τα δικά μας μαζί. Θα έχουμε μια ωραία συζήτηση γενικά. Και δεν υπάρχει νομίζω έτσι κανάλι ακόμα. Δεν υπάρχει. Υπάρχει. Τώρα ξεκινά.
Τώρα ξεκινήσαμε το εμείς. Ξεκινήσαμε το εμείς. Έχουμε Τέλεια. καλεσμένο το επόμενο επεισόδιο μάγερα. Θα μας πεις ή θα το κρατήσεις μυστικό? Θα το κρατήσω μυστικό. Μυστήρια. Ναι. Για να δουν το επεισόδιο. Πες ότι να μας φέρεις και κάποιος που το MasterChef και αυτά, αν θυμάμαι καλά. Αλλά δεν μας λες σίγουρα πράγματα. Όχι. Δεν μας λέει. Θα το κρατήσω. Δεν μπορώ να της το βγάλω ποτέ. Θα το κρατήσω. Θα το κρατήσω γιατί είμαστε ανθρώποι. Ναι, μπορεί να τύχει οτιδήποτε. Ακριβώς. Οπότε δεν θέλω να τάσω κάτι στον κόσμο που μπορεί να με γίνει. Σωστά. Είμαι αληθινός άνθρωπος. Είμαι ίσος. Θέλω Και να να μπορώ να έρθει. το κάνω. Ναι. Τέλεια. Για μένα είναι πολύ σημαντικό εκείνο που λέω να το κάνω, γιατί μπορώ να πω ότι είμαι παραπάνω από έναν άντρα. Να σου πω, με κρατώ το λόγο. Τέλος. Ποιος είπε Έλενα ότι τώρα. μόνο οι άντρες κρατούν το λόγο? Ποιος είπε ότι μόνο οι άντρες κρατούν το λόγο? Όχι, όχι. Πρέπει όλοι μας να κρατούμε. Εγώ ειδικά κρατώ πάρα πολύ το λόγο. Δηλαδή προσπαθώ 99,9% να κρατώ το λόγο. Τώρα, αν εκείνο το μισό φύγει και κάτι τύχει, θα λέμε ότι όλα γίνονται για κάποιο λόγο όμως. Ναι. Τέλεια. Ευχαριστώ, Μάγια μου, για τον την μέρα. Αλήθεια, πέρασα τέλεια εγώ. Εγώ ευχαριστώ γιατί η συζήτηση ήταν πάρα πολύ ωραία. Ναι. Και εγώ πέρασα καλά. Άνοιξες και κομπήσες κάποιες κορδές που... Δεν το περιμέναμε. Ήθελα να το μοιραστώ πάρα πολύ καιρό αυτό. Γιατί όλοι βλέπουν τη Μάγια. Τη χαρούμενη. Όπως με βλέπουν και έτσι καμιά φορά με τα φορματάκια μου στο μαγαζί. Ναι. Πίσω από αυτό όμως υπάρχει και πάρα πολύ κούραση, πάρα πολύ κόπο, πάρα πολύ όρεξη και πάρα πολύ αγάπη. Πάρα πολύ αγάπη. Εγώ παραδέχομαι σε. Είσαι μια δύναμη. Δύναμη. Τέλεια. Ευχαριστούμε που μας παρακολουθήσατε. Στα επόμενα επεισόδια, όπως είπαμε, θα είναι η Μάγια μαζί σας με τους καλεσμένους της. Αφήστε μας στα σχόλια τι σας άρεσε, οτιδήποτε, τι δεν σας άρεσε. Τι θα θέλατε να ακούσετε. Σωστά. Κάντε μας και subscribe και follow στα social media. Και μέχρι την επόμενη φορά. Τα φιλιά μας. Bye. Bye.